Η απομάκρυνση από το Θεό είναι κόλαση. Αγίου Παϊσιού Αγιορείτου. Δεν θυμάμαι μέρα να μην έχει παρηγοριά θεϊκή. Διακοπές γίνονται μερικές φορές και τότε νιώθω άσχημα. Και έτσι μπορώ να καταλάβω πόσο άσχημα ζουν οι περισσότεροι άνθρωποι που είναι απαρηγόρητοι, γιατί είναι απομακρυσμένοι από το Θεό. Όσο απομακρύνεται κανείς από το Θεό, τόσο πιο δύσκολα γίνονται τα πράγματα. Μπορεί να μην έχει κανείς τίποτα. Άμα έχει το Θεό όμως, δεν θέλει τίποτα άλλο. Αυτό είναι. Ενώ αν τα έχει όλα, άμα δεν έχει το Θεό, είναι μέσα του βασανισμένος. Γι' αυτό όσο μπορεί κανείς να πλησιάσει το Θεό, μόνο κοντά στο Θεό βρίσκει κανείς την πραγματική και αιώνια χαρά. Φαρμάκι γευόμαστε όταν ζούμε μακριά από τον γλυκύ Ιησού. Όταν ο άνθρωπος, από παλιά άνθρωπος, γίνει άνθρωπος, Βασιλόπουλο, τρέφεται με τη Θεία Ειδονή, με την ουράνια γλυκύτητα και νιώθει την παραδεισένια αγαλίαση. Αισθάνεται από εδώ ένα μέρος της χαράς του παραδείσου. Από αυτή τη μικρή παραδεισένια χαρά, καθημερινά, προχωράει στη μεγαλύτερη. Και αναρωτιέται αν υπάρχει κάτι ανώτερο στον παράδεισο από αυτό που ζει εδώ. Είναι τέτοια η κατάσταση που ζει, που δεν μπορεί να κάνει καμία εργασία. Τα γόνατά του λυγίζουν σαν λαμπάδες από τη θεία εκείνη θερμότητα και γλυκύτητα. Η καρδιά του σκυρτάει και πάει να σπάσει τους ατμάδες για να φύγει, γιατί η γη και τα γήινά της φαίνονται χαμένα πράγματα. Ο άνθρωπος πρώτα είχε επικοινωνία με τον Θεό. Μετά όμως, όταν απομακρύνθηκε από τη χάρη του Θεού, ήταν σαν έναν που ζούσε σε ένα παλάτι και ύστερα βρέθηκε για πάντα έξω από το παλάτι. Και το έβλεπε από μακριά και έκλαιγε. Όπως το παιδάκι όταν απομακρυνθεί από τη μάνα του, υποφέρει. Έτσι και ο άνθρωπος, όταν απομακρυνθεί από το Θεό, υποφέρει και βασανίζεται. Η απομάκρυνση του ανθρώπου από το Θεό είναι κόλαση. Ο διάβολος κατόρθωσε να απομακρύνει τους ανθρώπους τόσο πολύ από το Θεό, ώστε να φτάσουν στο σημείο να λατρεύουν τα αγάλματα και να θυσιάζουν τα παιδιά τους αγάλματα. Φοβερό! Και πού τους βρίσκουν τόσους θεούς οι δαίμονες? Θεός χαμός. Μόνο το όνομά του να ακούσεις φτάνει. Ο πιο βασανισμένος όμως είναι ο διάβολος, γιατί είναι ο πιο απομακρυσμένος από το Θεό, από την αγάπη. Αλλά αν φύγει η αγάπη, μετά είναι η κόλαση. Αντίθετο της αγάπης τι είναι? Η κακία. Κακία ίσον βάσανο. Ένας που είναι απομακρυσμένος από το Θεό δέχεται τη δαιμονική επίδραση, ενώ αυτός που είναι κοντά στο Θεό δέχεται τη Θεία Χάρη. Όποιος έχει χάρη Θεού θα του δοθεί κι άλλη, και όποιος έχει λίγη και την περιφρονεί θα του αφαιρεθεί κι αυτή. Η χάρη του Θεού λείπει από τους σημερινούς ανθρώπους, γιατί με την αμαρτία πετάνε και τη λίγη που έχουν, και όταν φύγει η Θεία Χάρις, ορμούν όλοι οι δαίμονες μέσα στον άνθρωπο. Ανάλογα με την απομάκρυνσή τους από το Θεό, οι άνθρωποι αισθάνονται σε αυτήν τη ζωή τη στεναχώρια, και στην άλλη ζωή θα ζουν την αιώνια στεναχώρια. Γιατί από αυτή τη ζωή γεύεται κανείς σε κάποιο βαθμό, ανάλογα με το πόσο ζει, σύμφωνα με το θέλημα του Θεού, ένα μέρος της χαράς του παραδείσου. Ή θα ζήσουμε ένα μέρος της χαράς του παραδείσου από εδώ και θα πάμε και στον παράδεισο, ή θα ζήσουμε ένα μέρος της κολάσεως και Θεός φυλάξει θα πάμε στην κόλαση. Παράδεισος ίσον καλοσύνη, κόλαση ίσον κακοσύνη. Κάνει κανείς μια καλοσύνη και αισθάνεται χαρά. Κάνει μια στραβοξυλιά και υποφέρει. Όσο περισσότερο καλό κάνει, τόσο περισσότερο αγάλεται. Όσο περισσότερο κακό κάνει όμως, τόσο περισσότερο υποφέρει η ψυχή του. Ο κλέφτης νιώθει χαρά, δεν νιώθει χαρά, ενώ αυτός που κάνει καλοσύνες νιώθει χαρά. Και να βρει κανείς κάτι στο δρόμο, αν το κρατήσει και πει ότι είναι δικό του, ανάπαυση δεν θα έχει. Ούτε ξέρει σε ποιον ανήκει, ούτε αδίκει σε κάποιον, ούτε το κλέβει. Κι όμως δεν αναπαύεται. Πόσο μάλλον να το κλέψει. Ακόμη και όταν κανείς λαμβάνει, πάλι δεν νιώθει τη χαρά που νιώθει όταν δίνει. Πόσο μάλλον όταν κλέβει ή όταν αδικεί. Γι' αυτό βλέπεις οι άνθρωποι με την αδικία τι πρόσωπα έχουν, τι γκριμάτσες κάνουν. Αποσπάσματα από το βιβλίο του Αγίου Παϊσιού Αγιορείτου, πνευματική αφύπνιση.